μεγάλη, προχωράει και πάει κοντά στο γυράδικο. Και καθώς έρχεται το λεωφορείο το περιμένει. Πάει κοντά, ριζιάζει, φτιάχνει το μαλλί. φτιάχνει το μαλλί ενώ μας έχει δώσει ήδη την μπλούζα στις μάτια. Και τώρα περιμένει. Καθώς έρχεται το λεωφορείο. Πού είναι το λεωφορείο όμως? Ο Έο. Πού είναι ο Βάγνερ? Πού είναι ο Βάγνερ? Πού είναι ο Πουτσίνι? Πού είναι το λεωφορείο? Να πάει να πει και να γίνει πιάνει και να το πει